Είναι μαζί μας η Έλενα η Παντοπούλου. Είναι μια γυναίκα αναβάτης αγωνιστικής μοτοσυκλέτας, όπως βλέπετε, dragster. Να την ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθε στην εκδήλωσή μας. Πώς σου φάνηκε, Έλενα, η εκδήλωσή μας? Εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να βρίσκομαι σε μια τέτοια εκδήλωση που έχει σκοπό την ενημέρωση για την οδική ασφάλεια. Πώς βλέπεις το ρόλο της γυναίκας και στο δίκυκλο γενικότερα? Οι γυναίκες μπορούν να κάνουν τα πάντα. Από τη στιγμή που γίνονται μάνες μπορούν να καταφέρουν όλα τα υπόλοιπα. Ωραία. Πιστεύεις ότι το κράνος και η σωστή ενδυμασία είναι επιβεβλημένη για κάποιον που οδηγεί ένα δίκυκλο? Εμείς πάνω στο μηχανάκι είμαστε εκτεθειμένοι 100% σε οτιδήποτε συμβεί. Από μία απλή βροχή, ένα κουνούπι, μία μέλισσα. Αν δεν ντυθούμε σωστά, δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Χρειαζόμαστε κράνος και όχι μόνο το κράνος, που είναι αυτονόητο. Χρειαζόμαστε στολή, μπότες, γάντια. Ντυνόμαστε για την περίπτωση που θα πέσουμε ή που κάποιος ασυνείδητος δεν θα μας προσέξει, όπως γίνεται συνήθως. Τα αυτοκίνητα δεν υπάρχουμε για τα αυτοκίνητα. Οπότε ντυνόμαστε για την περίπτωση που θα πέσουμε. Θέλοντας να κλείσουμε, να μας πεις τι λένε οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Το είπες πάρα πολύ ωραία στο stage, ήταν πολύ πετυχημένο. Οι Αμερικάνοι έχουν ένα ρητό και λέει «Dressed for the slide, not for the ride». Στην ουσία αυτό που σας είπα, ντύσου γιατί μπορεί να πέσεις και όχι για τη βόλτα. Δεν έχει σημασία ο καιρός. Και κάπου εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το χορηγό μου Θες Πλήσιμο, που βρίσκομαι εδώ για αυτούς, με στηρίζουν σε κάθε αγωνιστικό μου βήμα και είναι τιμή μου και υπερηφάνεια μου να έχω ανθρώπους όπως το Θες Πλήσιμο που στηρίζουν τέτοιες κινήσεις. Να είστε καλά. Σαν χώρα υστερούμε λίγο στην οδηγική παιδεία. Αυτό το αντιμετωπίζω και με το μοτοσυκλέτα αλλά και με το φορτηγό. Δεν μας ενημερώνουν, δεν έχουμε γνώσεις. Ένας οδηγός που δεν έχει οδηγήσει φορτηγό δεν ξέρει πώς να συμπεριφερθεί σε ένα φορτηγό και ένας άνθρωπος που δεν έχει οδηγήσει μοτοσυκλέτα δεν ξέρει πώς να συμπεριφερθεί σε ένα μηχανόβιο. Δεν ξέρει σε ποια γραμμή να σταθεί, πώς να τον αποφύγει και στην ουσία δεν μας δίνουν καμία απολύτως σημασία. Είπες κάτι για φορτηγό, τι εννοείς φορτηγό δηλαδή? Είμαι ο οδηγός φορτηγού, επικαθήμενου φορτηγού. Wow. Αυτή είναι η κύρια δουλειά μου. Είμαι επαγγελματίας οδηγός, οπότε γνωρίζω τον δρόμο. Είμαι στον δρόμο κάθε μέρα από δύο διαφορετικές εκδοχές. Και του μηχανόβιου που δεν με βλέπει κανείς και του φορτηγού που με φοβούνται όλοι. Ωραία. Σε ευχαριστούμε, Έλενα, πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στους αγώνες σου.